Η επιλογή συντρόφου για τα παιδιά μιας οικογένειας ήταν θέμα καθαρά των γονιών. Ο γιος ή η κόρη δεν είχαν λόγο στην επιλογή συζύγου. Όταν έφταναν στην ηλικία των 18 περίπου χρόνων τα αγόρια και λίγο μικρότερα τα κορίτσια, ήταν καιρός για την οικογένεια να αποφασίσει για το γάμο των παιδιών της. Σε κάθε οικογένεια συνήθιζαν να παντρεύεται πρώτα το μεγαλύτερο παιδί για να πάρει σειρά το αμέσως μικρότερο. Η επιλογή του συντρόφου γινόταν με κριτήρια την οικονομική και κοινωνική κατάσταση των οικογενειών, καθώς και την καλοσύνη, την αγνότητα, την ομορφιά και την οικοκυροσύνη της κοπέλας, που αντιπαραβάλλονταν με την εργατικότητα και τη λεβεδιά του γαμπρού. Το ρόλο της προσέγγισης των δύο οικογενειών, με πρωτοβουλία της οικογένειας του αγοριού, αναλαμβάνει συχνά η προξενήτρα. Όταν συμφωνήσουν οι δύο οικογένειες, δίνουν οι πατεράδες το λόγο και μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, συχνά μέσα σε μία εβδομάδα, ορίζεται ο αραβώνας. Η πρώτη συνάντηση των μελονύμφων γίνεται στο μεσοδιάστημα αυτό. Αναφέρονται περιπτώσεις όπου οι δύο οικογένειες όρισαν τον αραβώνα των παιδιών τους χωρίς καν αυτά να το γνωρίζουν. Όπως και περιπτώσεις που το προξενιό χάλασε, επειδή κάποιος από τους δύο δεν έμεινε ευχαριστημένος από το παρουσιαστικό του άλλου και έφερε αντιρρήσεις. Ο κανόνας όμως είναι ο λόγος των γονιών να μένει απαραβίαστος. Αναφέρονται όμως και περιπτώσεις που παρουσίαζαν άλλη κοπέλα και κανόνιζαν γάμο με άλλη, συνήθως τη μεγαλύτερη αδερφή. Ο αραβώνας γινόταν σχεδόν πάντοτε Σάββατο στο σπίτι της οικογένειας του κοριτσιού, με τη συμμετοχή των κοντινών συγγενών των δύο οικογενειών και του κουμπάρου, που ήταν ο νονός του γαμπρού, ο οποίος θα είναι στο εξής ο πνευματικός πατέρας του ζευγαριού και των απογόνων του. Οι προετοιμασίες για το γάμο άρχισαν στα δύο σπίτια των μελονύμφων μία εβδομάδα πριν την προγραμματισμένη Κυριακή του γάμου. Οι άντρες πήγαιναν στο δάσος να κόψουν ξύλα για το μαγείρεμα, άλλοι μετέφεραν το σιτάρι στο μήλο για να κάνουν αλεύρι, με το οποίο θα ζυμώσουν οι γυναίκες τα ψωμιά, τις λεγόμενες κουλάτσες, που θα έστειλαν σαν προσκλήσεις για το γάμο μέσα στην εβδομάδα. Την Παρασκευή, η νύφη με τις φίλες της, τις πουσιστρίμες, ετοιμάζουν την πρίκα της, ενώ στο σπίτι του κουμπάρου, την ημέρα αυτή, συνήθως στολίζονται του φουρουγκλίτσα, που είναι ένα λάβαρο με τετράγωνο μεταξωτό πανί, στολισμένο σταφίδες, πασπάτες και τζίτζιφα. Στην κορυφή του έχει ένα σταυρό που φέρει κρεμασμένα φρούτα, σύμβολα υγείας, ευγωνίας, ευτυχίας και καλής ζωής για τα νιόπατρα. Το Σάββατο γίνονται οι προετοιμασίες για το γλέντι. Καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας, στα δύο σπίτια, επικρατεί η εορταστική ατμόσφαιρα. Ο δε χορός και το τραγούδι συναδεύουν τις ετοιμασίες. Την Κυριακή, στο σπίτι της νύφης απλώνουν τα πρικιά της, ενώ στο σπίτι του γαμπρού καταφθάνουν από νωρίς τα όργανα. Ο γαμπρός, με τα ποπρατήμια και τους συγγενείς του με τη συνοδεία των οργάνων, πηγαίνει να πάρει το κουμπάρο. Όλοι μαζί θα επιστρέψουν στο σπίτι του γαμπρού, όπου θα συνεχίσουν το γλέντι μέχρι να ξεκινήσει το ξύρισμα του γαμπρού. Τα έθιμα που συναντάμε την ημέρα του γάμου αποτελούν τελετουργίες γεμάτες συμβολισμούς, που έχουν σαν σκοπό πρώτον να διώξουν μακριά τους μελόνυμφους στο κακό μάτι και δεύτερον να τους εξασφαλίσουν υγεία, ευτυχία και καλούς απογόνους. Οι καλεσμένοι στο σπίτι του γαμπρού, ενώ οι φίλοι του τον ξυρίζουν με τη συνοδεία οργάνων, ρίχνουν χρήματα στη λευκή πετσέτα που είναι δεμένη στο λαιμό του. Μετά το ξύρισμα ακολουθεί το ντύσιμο του γαμπρού με τη γαμπριάτικη φορεσιά, στις οποίες το γυλαίκο καφιτσώνουν στην πλάτη δύο καρφίτσες σε σχήμα σταυρού για να μην το πιάνει το μάτι. Βγαίνοντας από το σπίτι του ο γαμπρός, η μητέρα του τον ακουμπάει στην πλάτη με ένα κλαδί ροδιάς και του πετάει κρυθάρι. Λίγη ώρα πριν ξεκινήσει για το σπίτι της νύφης η γαμήλια πομπή, φεύγουν δύο θείοι του, οι δερβίσιδες, κρατώντας στα χέρια τους ούζο και στραγάλια για να κερνούν όποιους συναντούν στον δρόμο.